Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είναι αλήθεια πως η ζωή όλων μας είναι συνεχώς ζορισμένη. Ζοριζόμαστε εμείς οι ίδιοι από τον ίδιο μας τον εαυτό, μας ζορίζουν οι άλλοι άνθρωποι γύρω μας και πολλές φορές ζορίζουμε και εμείς τους άλλους ανθρώπους. Σκέφτηκα λοιπόν να φτιάξω έναν κατάλογο από 12 αντιλήψεις, αισθήσεις και συμπεριφορές που αν τον ακολουθήσουμε θα βελτιώσουμε κατά πολύ τόσο τη δική μας ζωή όσο και τη ζωή των άλλων γύρω μας. Ο 12λογος για μια ευτυχισμένη, επιτυχημένη ζωή θα ολοκληρωθεί σε 2 βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα βρίσκονται τα πρώτα 6 βήματα ώστε να μπορέσει να γίνει ευκολότερη και σταδιακή η αφομοίωση και η διαχείριση. Ας ξεκινήσουμε. 1. Σιγουρευτείτε ότι αγαπάτε τον εαυτό σας. Οι περισσότεροι άνθρωποι διατείνονται ότι αγαπούν και βάζουν σε προτεραιότητα τον εαυτό τους. Οι πράξεις τους όμως μαρτυρούν εντελώς το αντίθετο. Πολλοί από αυτούς καπνίζουν, πίνουν, τρώνε εντελώς αντιγήινα, αναβάλουν για λίγο αργότερα κάθε τι που θα μπορούσε να τους βελτιώσει τη ζωή τους. Κατηγορούν την κακή τους τύχη, τους άλλους, και αν ποτέ τους πεις μια κουβέντα για όλα αυτά, σου λένε πως δεν είναι έτσι ή σου λένε πως έχουν σκοπό να αλλάξουν ή ακόμη χειρότερα σε πιάνουν εχθρό τους. Εσείς κάνετε φανερές πράξεις αγάπης για τον εαυτό σας. Έχετε ανακαλύψει κάτι που σας βλάπτει και το έχετε αλλάξει. Ή ακόμη σκέφτεστε πως είναι δύσκολο να αφήσετε πίσω σας ένα ελάττωμα που δυσκολεύει τη ζωή σας. 2. Μην αφήνετε το συναίσθημά σας να σας παρασύρει διαρκώς. Κάθε πράξη ή συμβάν στη ζωή μας αναπόφευκτα προκαλεί ένα συναίσθημα. Όταν το συναίσθημα αυτό είναι ευχάριστο και θετικό, είναι καλοδεχούμενο και δεν θα το εξετάσουμε. Όταν όμως το συναίσθημα είναι αρνητικό, τότε μας κατακλείζει και στην ουσία μας εμποδίζει και μας ακινητοποιεί σε αυτή την αρνητική κατάσταση για αρκετό χρόνο. Σε πολλές περιπτώσεις αυτό το συναίσθημα μας κατακλείζει. Κλέβει τις ώρες και τις μέρες μας και όταν κάποια στιγμή υποχωρήσει, τις περισσότερες φορές, πολύ σύντομα έρχεται ένα ακόμη δυσάρεστο γεγονός και ένα ακόμη επόμενο δυσάρεστο συναίσθημα καταφθάνει σαν το επόμενο κύμα που ακολούθησε το πρώτο και μας ξαναρίχνει πάλι σε μια αρνητική φάση και σε μια χαμηλή ψυχοπνευματική δόνηση. Χρειάζεται όλοι μας να καταλάβουμε ότι δεν είμαστε τα συναισθήματά μας. Αυτά είναι ένα αποτέλεσμα πολύ συγκεκριμένων γνωστικών ή χημικών διεργασιών του εγκεφάλου και δεν είμαστε εμείς. Όταν λοιπόν οι αρχαίοι Έλληνες είπαν ότι το γνώθις αυτόν είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή ενός ανθρώπου, εννοούσαν ακριβώς αυτό. Να γνωρίζεις τόσο καλά τον εαυτό σου, το σκοπό της ζωής σου, να δημιουργήσεις μια αόρατη ασπίδα γύρω σου που τίποτα δεν θα μπορεί να τη διαπερνά. Έτσι, εσύ θα συνεχίζεις να ζεις το σκοπό της ύπαρξής σου πάνω σε αυτή τη ζωή. Προσέξτε, δεν σας λέω να γίνετε αναίσθητοι και τίποτε να μην σας διαπερνά. Σας μιλώ για την τέχνη της ζωής, που είναι να μένεις αμέτωχος σε οτιδήποτε μπορεί να σε παραπλανήσει και να σε βγάλει από την προσωπική σου διαδρομή. Πρώτα όμως χρειάζεται να έχεις καταφέρει να κάνεις τον άθλο και να ανακαλύψεις ποιος είσαι και ποιος είναι ο δρόμος σου. Αντί λοιπόν να ασχολείσαι συνεχώς με τα δυσάρεστα συναισθήματά σου, ως επιτοπλίστων χρειάζεται να μάθεις να ασχολείσαι με την ουσία της ύπαρξής σου. Να πω εδώ πως ακόμη και τα πολύ ευχάριστα συναισθήματα μπορούν ωραιότατα να σε παραπλανήσουν και να σε βγάλουν από το δρόμο της ζωής σου, καθώς επαναπάβεσαι πιστεύοντας πως όλα είναι εντάξει και δεν χρειάζεται να κάνεις απολύτως τίποτε. Η ζωή όμως είναι μια συνεχής κίνηση. Γι' αυτό και οι Άγγλοι έχουν εκείνη τη σπουδαία παροιμία που λέει «Πέτρα που κυλάει δεν χορταριάζει». 3. Μη θέλετε διαρκώς να έχετε δίκιο. Ένα μεγάλο πρόβλημα των ανθρώπων, ειδικά στις μέρες μας, είναι η ανάγκη τους να έχουν δίκιο. Σκεφτείτε το λίγο. Προσπαθείτε να έχετε δίκιο απέναντι σε ποιον, σε τι και γιατί. Μήπως αυτή η ανάγκη της έξωθεν καλής μαρτυρίας ή και συμφωνίας μαζί σας στην πραγματικότητα σας κάνει να αισθάνεστε ασφαλείς και επαρκείς για την προσωπικότητά σας? Όμως, πραγματικά,
την ασφάλεια και την επάρκεια της προσωπικότητάς σας την ορίζετε εσείς ή η γνώμη των άλλων? Και αυτοί οι άλλοι ποιοι είναι? Είναι κάποιοι οι οποίοι έχουν καταφέρει να λύσουν τα θέματά τους και τα τραύματά τους και από μια θέση πνευματικού θρόνου μπορούν να σας κρίνουν ή και να σας επικρίνουν? Μάλλον όχι. Αυτοί οι άλλοι, όπως και εσείς, βρίσκεστε στον ίδιο παρονομαστή. Βράζετε στο ίδιο καζάνι. Κάνετε ακριβώς την ίδια προσπάθεια στη ζωή για ηρεμία, ειρήνη και ευτυχία. Εγκαταλείψτε την ανάγκη να έχετε δίκιο. Εγκαταλείψτε την ανάγκη του χειροκροτήματος με άλλα λόγια και αυτό και μόνο θα σας βοηθήσει κατά 50% να είστε πιο ευχαριστημένοι με τον εαυτό σας και τη ζωή γύρω σας. Και να το πούμε και ακόμη πιο ανοιχτά. Εάν ενδιαφέρεστε να έχετε συνεχώς δίκιο, αυτό συμβαίνει είτε γιατί θέλετε να ελέγχετε τους ανθρώπους γύρω σας και τις καταστάσεις, είτε γιατί νιώθετε μεγάλη ανασφάλεια για τον εαυτό σας και η επιβεβαίωση από τους άλλους είναι το μόνο που μπορεί να καταλαγιάσει αυτό σας το συναίσθημα. 4. Μην ασχολείστε συνεχώς με μικροπράγματα. Τα προηγούμενα χρόνια οι ψυχολόγοι συνήθιζαν να σε ρωτάνε όταν ήσουν αγχωμένος, στεναχωρημένος, καταβεβλημένος ή σε αδιέξοδο το εξής. Τι από όλα αυτά τα οποία έχεις στο μυαλό σου να κάνεις, να φτιάξεις, να δημιουργήσεις και νιώθεις πως δεν μπορείς ή δεν προλαβαίνεις, αν αύριο το πρωί πέθανες, θα ήταν πρόβλημα πραγματικά για την οικογένειά σου και για την κοινωνία. Αν κάτσεις ψύχρεμος λοιπόν και το ξανασκεφτείς, θα δεις ότι τα περισσότερα με τα οποία καταπιάνεσαι είναι μικροπράγματα. Γι' αυτό το λόγο προτείνω να μην ασχολείστε με μικροπράγματα. Γιατί στο τέλος όλα είναι μικροπράγματα. Κάντε ουσιαστική αξιολόγηση στη ζωή σας, στην καθημερινότητά σας, των ενασχολήσεών σας και των επιδιώξεών σας και με τη μέθοδο της αφαιρετικής βγάλτε έξω πραγματικά όλα εκείνα τα ανούσια που κατά λάθος ίσως μέσα στη δίνη της ταχύτητας της ζωής έχετε θεωρήσει ως σημαντικά. 5. Μη σπαταλάτε το χρόνο σας στα social media και σε άλλες υποτιθέμενες μοντέρνες συνήθειες. Το πιο πολύτιμο αγαθό και το πιο ακριβό είναι ο χρόνος. Κάθε ένα δευτερόλεπτο από τη ζωή μας που φεύγει δεν ξαναγυρνά. Για ένα 24ωρο παρατηρήστε τον εαυτό σας χωρίς να τον κριτικάρετε. Γράψτε κάτω τι ακριβώς κάνετε και εκεί θα δείτε πόσο σπαταλάτε το χρόνο σας σε εντελώς στήρες ενασχολήσεις και καταστάσεις. Η μεγαλύτερη κλοπή χρόνου σήμερα γίνεται από όλα τα οπτικοακουστικά μέσα. Η ενασχόλησή σας με την τηλεόραση που παίζει ασταμάτητα στα περισσότερα σπίτια των ανθρώπων και με τα social media και το ίντερνετ είναι κυριολεκτικά μία μάστιγα για τον άνθρωπο καθώς του κλέβει κάθε μέρα τουλάχιστον 4 με 6 πολύτιμες ώρες από τη ζωή του, τους στόχους του, τη διασκέδασή του, την ψυχαγωγία του και κυρίως την πιθανότητα του να έρθει σε επαφή με τον εαυτό του. Αξιολογήστε λεπτό προς λεπτό την ημέρα σας και όλα αυτά που κάνετε, γιατί η ζωή περνάει από μπροστά σας με τρελές ταχύτητες και είναι πραγματικά τεράστιο λάθος να μην τη ζούμε υπέρ μας και απολύτως δημιουργικά και προς όφελός μας. 6. Μη λέτε συνεχώς ψέματα. Δεν είναι ανάγκη να αρέσετε σε όλους. Από πάντοτε υπήρχαν τα λεγόμενα κατά συνθήκη ψεύδια. White lies, όπως λένε οι Άγγλοι. Η αλήθεια είναι ότι οι άνθρωποι γύρω μας δεν είναι έτοιμοι να ακούσουν πάντα την αλήθεια. Σου λέει η φίλη σου: θέλω αύριο να πάμε σινεμά να δούμε αυτή την ταινία. Εσένα δεν σου αρέσει η ταινία αυτή και δεν έχεις όρεξη. Δεν της απαντάς ακριβώς έτσι. Τις περισσότερες φορές δεν της λες ότι δεν μου αρέσει ταινία ή δεν μπορώ, δεν έχω όρεξη, θέλω να μείνω σπίτι μου να ξεκουραστώ. Σκέφτεσαι ότι μπορεί να τη στεναχωρήσεις ή ότι μπορεί να σου γκρινιάζει για πολλή ώρα και δεν έχεις όρεξη να την ακούς. Έτσι λοιπόν της λες πως δυστυχώς πολύ θα ήθελες, αλλά έχεις κανονίσει κάτι άλλο κτλ. Αυτά λοιπόν τα μικρά λευκά ψέματα είναι αναπόφευκτα στη ζωή ενός ανθρώπου. Όταν όμως γίνονται πάρα πολύ τακτικά, τότε σημαίνει δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι μπορεί να κάνετε παρέα με τελείως ακατάλληλους ανθρώπους, με ανθρώπους που δεν σας ταιριάζουν, δεν σας κατανοούν και δεν έχετε κοντινές
συνήθειες και κοντινό τρόπο ζωής. Το άλλο είναι ότι μπορεί οι άνθρωποι που είναι απέναντί σας, ενώ μπορούν να δεχτούν την αλήθεια σας, εσείς από φόβο ότι μπορεί αυτό να μην συμβεί και να μην τους αρέσετε, απαντάτε κάθε φορά που έχετε μία αντίθετη γνώμη με μικρά ψέματα, νομίζοντας πως έτσι καλύπτετε τις θέσεις σας και διατηρείτε αυτές τις φιλίες. Στην πραγματικότητα, το μόνο που κάνετε είναι να χάνετε συνεχώς τον εαυτό σας μέσα στα θέλω των άλλων. Τα 6 από τα 12 βήματα σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκαν. Θα αναλύσουμε τα υπόλοιπα στο ακριβώς επόμενο βίντεο που θα ανεβάσουμε. Μέχρι τότε, μην ξεχνάτε να προσέχετε τον εαυτό σας, γιατί είναι ό,τι πολυτιμότερο έχετε. Και γράψτε μας κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας, γιατί μας ενδιαφέρει πολύ.